έως τις 30 Απριλίου 1967 συλλαμβάνονται 8.270 επώνυμοι, αλλά και ανώνυμοι πολίτες και οδηγούνται σε χώρους φυλάκισης και εξορίας. Γιάρο, Λέρο, Κέρκυρα, Επταπύργιο, Αίγινα, Οροπό, Κορυδαλό, Αλικαρνασσό, Καλάμη Κρήτης. Ο συνολικός αριθμός των συλληφθέντων ανέρχεται στους 12.000 περίπου. Γιάρος. Ένας εφιαλτικός γκρίζος βράχος στο καταγάλανο Αιγαίο. Ένα στίγμα ντροπής στο γεωγραφικό χάρτη. Ήταν τόπος εξορίας από παλιά. Πρώτα από τους Ρωμαίους, μετά από τους Βυζαντινούς. Το 1920 κτίζεται μια φυλακή. Στον εμφύλιο εξορίζονται εδώ περίπου 10.000 κρατούμενοι. Και τώρα η Γιάρος, αυτό το κολαστήριο των ψυχών, ξανανοίγει. Το χώμα της Γιάρου είναι γεμάτο δηλητηριώδεις σκορπιούς. Λιγοστά τα δέντρα και παντού αγκάθια. Νερό δεν υπάρχει. Κι όμως οι δικτάτορες στέλνουν εδώ 6.000 κρατούμενους για να αναβαπτιστούν στα εθνικά ιδεώδη. Χιλιάδες οι κρατούμενοι που ξεφορτώνουν τα αρματαγωγά και ανάμεσά τους ένα 5χρονο παιδί. Η μητέρα του, η Άννα Σολομού, δεν θέλησε να το αποχωριστεί όταν τη συνέλαβαν. Το παίρνει μαζί της στην εξορία. Μας κατέβασαν από το πλοίο μπροστά στην παραλία εκεί πέρα και ανεβήκαμε την ανηφόρα. Εγώ είχα αγκαλιά το παιδί, προσπαθούσα να είμαι κεφάτη και να παίζω μαζί του. Όταν μπήκαμε στη φυλακή το θέμα ήταν φοβερό, ιδιαίτερα του διαδρόμου που σου θύμιζε Νταχάου, αυτά που βλέπεις στον κινηματογράφο. Πρώτη φορά ερχόμουν εδώ, προχωρήσαμε. Το πρώτο που μας λέγανε είναι να προσέχετε τους σκορπιούς περπατώντας. Και εγώ βέβαια είχα και το παιδί και είχα ιδιαίτερα αυτό το φόβο. Λοιπόν, προχωρώντας οδηγηθήκαμε σε αυτό το θάλαμο. Εδώ βέβαια ήμασταν μπουλούκι. Η φυλακή δεν υπήρχε καμία προετοιμασία από την χωροφυλακή. Το πρώτο βράδυ το περάσαμε σε αυτόν εδώ το θάλαμο. Οι συγκρατούμενές μου, εκείνο που σκέφτονταν πρώτα ήταν πώς θα βολευτεί το παιδί. Ο χώρος ήταν πάρα πολύ βρώμικος και τα παράθυρα προσπαθούσαμε να τα ανοίξουμε,
Αν και υπήρχε πάντα η σκέψη των σκορπιών που μπορούσαν να σε χτυπήσουν, δεν υπήρχαν ράντζα, ούτε στρώματα. Από ό,τι θυμάμαι, ράντζα υπήρχαν πολύ λίγα. Το παιδί το κοίμησε σε ένα ράντζο που μου προσφέρανε οι συγκρατούμενες μου, εγώ κοιμήθηκα κάτω. Και τελικά μείναμε σε αυτόν εδώ το θάλαμο. Εγώ κατέβηκα μάλιστα λίγες μέρες με το παιδί στο αναρωτήριο, γιατί ήταν πάρα πολλοί κόσμος εδώ, η ατμόσφαιρα ήταν πάρα πολύ βαριά. Εκείνο που θυμάμαι ήταν η προσπάθεια, ας πούμε, δηλαδή όλος ο κόσμος είχε μεγάλη φροντίδα στο παιδί. Τρόφιμα δεν υπήρχαν, ο Μάκης είχε σχεδόν τα πάντα, βέβαια κρέας δεν είχαμε και ψάρι δεν είχαμε. Είχε όλα, ας πούμε. Είχαν ένα κουτί γάλα μεταφέρει μαζί τους οι κρατούμενοι, το δίνανε στο Μάκη. Άντρες και γυναίκες όταν βγαίναμε έξω. Το παιδί βέβαια έπαιζε κιόλας, ήτανε παιδί, δεν μπορούσε, ας πούμε, να είναι... Κατά βάθος όμως πρέπει να έχει στενοχώρια, γιατί μου λέγει η μαμά, αν θέλω να φύγω για μια στιγμή, είναι γιατί είναι όλοι αξίριστοι. Είναι όλοι με πιτζάμες. Ο κόσμος που ήταν εδώ ήταν τελείως σε αυτή την κατάσταση. Και βέβαια η πολλή φροντίδα τον ενοχλούσε κιόλας. Μου λέγε όλοι με φυλάνε, και αυτό ήταν μια αντίδραση του Μάκη. Είχε αγριέψει. Είχε αγριέψει. Βέβαια έβρισκε και διεξόδους. Στο αναρωτήριο που ήμασταν έπαιζε με ένα μικρό μπαλάκι, δεν ξέρω πώς βρέθηκε από κάποιον κρατούμενο ή βρέθηκε παλιό. Έπαιζε ποδόσφαιρο κιόλας, γιατί το πρώτο καιρό όταν ήταν μικρός θέλει να γίνει ποδοσφαιριστής, βέβαια τώρα έχει αλλάξει, έχει γίνει μουσικός. Γιόρτασε εδώ τα γενέθλιά του, έκλεισε τα 5 χρόνια, του κάναμε μια τούρτα με κεράκια. Αρχίσανε να περιορίζονται τα μέτρα. Μια μέρα με κλειδώσαν εδώ, έξω είχα πάει να πάρω συσίτιο και με χωρίσαν από το παιδί, γιατί ήθελε να είναι συνεχώς κοντά μου, και άρχισε να κλαίει και να λέει τη μαμά μου την πήρανε, δεν θα ξανάρθει. Μετά άρχισε να μπαίνουν τα μεγάφωνα, να κάνουν προπαγάνδα. Ο κόσμος ήταν χτυπημένος, υπήρχαν και πολλοί χτυπημένοι στο αναρωτήριο μάλιστα, και αγρίευε. Άρχισε να μπαίνουν σειρματοπλέγματα περιοριστικά, μάλιστα μου έλεγε, μαμά μάζεψε τα πόδια σου, γιατί χωρίς να μου εξηγεί το λόγο. Κάποια μέρα ήρθε ο Πατακός εδώ και μου είπε ότι πρέπει να δώσω το παιδί, με φώναξε, μαλώσαμε δηλαδή με τον Πατακό, μου είπε ότι δεν είμαι καλή μάνα και τα λοιπά, και μετά με φωνάζαν βέβαια συνέχεια να δώσω το παιδί, αλλά με φώναξε ο διοικητής πια πιεστικά και μου είπε πρέπει να δώσετε το παιδί, αλλιώς θα σας το πάρουμε. Αυτό ήταν, ας πούμε, το περιεχόμενο της συζήτησής μας. Και βέβαια είπα ότι το παιδί αποφάσισα να το δώσω, και μάλιστα του λέει, Μάκη θέλεις να φύγεις? Ο Μάκης ήταν πολύ σοβαρός, λέει ναι, θέλω να φύγω. Και έφυγε το παιδί, από ό,τι θυμάμαι είχαν περάσει 3-4 μήνες.